Η εικόνα που έχουμε, κύριε Κοντογιώργη, είναι αυτή. Η Τρόικα εδώ, ζήσαμε μια εβδομάδα, ένα τελευταίο διάστημα δύο εβδομάδων με απειλές. Θα πάρετε τη δόση, θα την πάρετε, θα πτωχεύσετε, θα κρεοκοπήσετε. Έχουμε μια κυβέρνηση η οποία φαίνεται ότι βρίσκεται σε μια πολιτική αμηχανία. Δεν ξέρω αν, αν η ίδια η κυβέρνηση είναι πλέον το πρόβλημα έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Και ταυτόχρονα έχουμε και ένα κομμάτι της κοινωνίας έξω στον δρόμο. Καταρχήν, θέλω να μου πείτε. Πώς βλέπετε όλη αυτή την κατάσταση αυτή τη στιγμή. Μην πάμε στην κοινωνία, θέλω να είναι το δεύτερο ερώτημά μου η κοινωνία. Θέλω να πάμε σε αυτό που ζούμε τώρα. Την Τρόικα να μας επιβάλλει μέτρα, εμείς άλλοτε να τα ακολουθούμε, άλλοτε να μην τα ακολουθούμε. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση για αυτή την κατάσταση, πού μπορεί να οδηγήσει. Θα τα αποδεχτούμε όλα, θα αντιδράσουμε. Αυτή η κυβέρνηση μπορεί να προχωρήσει και να δώσει λύσεις. Χρειάζεται μια άλλη κυβέρνηση, ένα άλλο σύστημα, τι. Αν, όλα μαζί θα μου πείτε, ναι. Αν εννοείται το πολιτικό προσωπικό, χωρίς αμφιβολία, όχι μόνο θα τα αποδεχθούμε, αλλά θα τα θεσμοθετήσουμε ώστε οι ίδιες οι συνθήκες της χώρας να υποθηκευθούν με τον χειρότερο τρόπο. Όχι γιατί πολλά από αυτά τα μέτρα δεν θα έπρεπε να είχαν ληφθεί προηγουμένως, να έχει εξυγιανθεί δηλαδή η δημόσια διοίκηση και το πολιτικό σύστημα, αλλά διότι αυτή τη στιγμή ό,τι αποφασίζεται από την πλευρά της κυβέρνησης, των πολιτικών δυνάμεων θα έλεγα και της Τρόικας, έχει να κάνει με την περαιτέρω υποβάθμιση των συνθήκων ζωής της χώρας και της κοινωνίας, αλλά όχι με την αιτία του προβλήματος. Και αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα. Δεν έχουμε δηλαδή στην διαπραγμάτευση αυτή αναζήτηση της άρσης των αιτίων που προκάλεσαν την κρίση. Αντιθέτως, το σύστημα παραμένει αλόβητο, ατόφιο, όπως ήταν και μάλιστα με πολύ χειρότερες προϋποθέσεις, γιατί διαχειρίζεται μια κρίση πρωτοφανή για τα τουλάχιστον μεταπολεμικά δεδομένα. Και από την άλλη μεριά υπάρχει μια κοινωνία η οποία βρίσκεται σε απόγνωση. Το σύστημα διαχειρίζεται μια κρίση ή προσπαθεί να διασωθεί. Ή δεν είναι καθόλου αυτό το συνέστημα. Γιατί ξέρετε, εμείς οι πολίτες εισπράττουμε καμιά φορά αυτή την εικόνα. Ότι προσπαθεί πάση θυσία να διασωθεί. Φυσικά δεν πρόκειται να εξυγειάνει αυτό που λέμε κρατικό μηχανισμό με κανένα τρόπο, γιατί το συντηρεί ο κρατικός μηχανισμός. Προσπαθεί να διασωθεί ή αισθάνεται ισχυρό και ότι δεν το απειλεί τίποτα. Ποτέ το πολιτικό προσωπικό και το πολιτικό σύστημα δεν αισθάνθηκε ισχυρό στην Ελλάδα. Διότι δεν είχε τις ίδιες βάσεις νομιμοποίησης που είχε σε χώρες όπως της Δυτικής Ευρώπης, οι οποίες δεν είχαν οι κοινωνίες αιτήματα άλλης πολιτικής συμπεριφοράς που αμφισβητούσαν αυτό τον πρωτοφανή σε εξουσία συγκεντρωτισμό του νεότερου κράτους. Μάλιστα. Δεν αισθάνθηκε, αλλά ήταν ισχυρό, να πούμε την αλήθεια. Κατάφερε να ισχυροποιηθεί μέσα από μια διαρκή αμφισβήτηση, αλλά κυρίως με την αποσύνθεση της κοινωνίας, αποσυλλογικοποίηση της κοινωνίας, δηλαδή με το πελατειακό, όπως θα λέγαμε, σύστημα. Επομένως, αποσπούσε τον πολίτη από τη συλλογικότητά του, τον εξαρτούσε και με αυτόν τον τρόπο αναπαρήγε την πολιτική της ηγεμονίας του και συγχρόνως την λαιλασία η οποία εφαρμόζεται επί της ελληνικής κοινωνίας κατά τρόπο σταθερό. Βλέπω να φωνάζουν, να τους λένε κλέφτες κλπ. Είναι πολύ μικρή η συμβολή της κλοπής μπροστά στο σύστημα λαιλασίας το οποίο εφαρμόζεται για να δημιουργεί την νομιμοποίηση αυτού του πολιτικού συστήματος και αυτού του πολιτικού προσωπικού. Αυτό δεν συνεκτιμάμε. Αναφερθήκατε προηγουμένως σε μια πολύ μεγάλη εισροή πλούτου στον ελληνικό κόσμο και θα έλεγα και μεγάλη παραγωγή πλούτου στη χώρα μας. Mm-hmm. Τι γίνεται αυτός ο πλούτος, τι έχει γίνει. Ακριβώς. Αν κάνετε λοιπόν μια μελέτη του τι έχει γίνει αυτός ο πλούτος, θα δείτε πώς κατασπαταλήθηκε, όχι για να παραγάγει κάτι. Προσέξτε λιγάκι να δείτε αυτό το πολιτικό σύστημα πώς λειτουργεί. Mm-hmm. Δεν παράγει πλούτο. Αντιθέτως, λαιλατεί τον παραγόμενο πλούτο. Γιατί? Και όχι μόνο βρήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη δυνατότητα να λαιλατεί και τον ευρωπαϊκό πλούτο. Δεύτερον, δεν παράγει πολιτισμό. Δεν παράγει παιδεία. Δεν παράγει σκέψη. Παράγει μια κρατική διανόηση η οποία επικαλείται το διαφωτισμό και πολλά άλλα ζητήματα που είναι ουσιαστικά στο μαυσολείο της ιστορίας για να νομιμοποιήσει την πραγματικότητα αυτής της αναντίστοιχης σχέσης μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής στην Ελλάδα και συγχρόνως για να σταματήσει την εξέλιξη. Και βλέπουμε ότι και σήμερα
Δεν λέω πριν από μια 20ετία ή 30ετία που είχε ακόμα ένα λόγο ύπαρξη σε αυτό το σύστημα. Σήμερα δεμένη πάνω σε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο κεφαλαιοποιεί την κρίση την οποία έχει δημιουργήσει και μας πηγαίνει χειρότερα και βλέπουμε την κρατική διανόηση να υποστηρίζει ένα πολιτικό σύστημα και έναν τρόπο πολιτικής λειτουργίας αυτού του πολιτικού συστήματος, το οποίο είναι αδιέξοδο. Πάντως, κύριε Κοντογιώργη, και στο εξωτερικό το ίδιο σύστημα φαίνεται να υπάρχει. Δηλαδή, στην Ευρώπη, λόγω χάρη, βεβαίως είναι πιο οργανωμένα ίσως τα κράτη, αλλά αυτό το σύστημα, κυρία Αρχή. Μα ο λόγος που το κράτος στην Ελλάδα δεν είναι οργανωμένο είναι γιατί δεν υπηρετεί δημόσιο σκοπό. Και υπηρετεί ακριβώς αυτό το σκοπό της ιδιοποίησης του δημόσιου αγαθού. Άρα είναι σκόπιμα στην Ευρώπη, το κράτος. Στην Ευρώπη υπάρχει μια αποτελεσματικότητα του κράτους. Υπάρχει ένας έλεγχος, μια κύρωση. Στην Ελλάδα ο ρόλος του κράτους σε ό,τι αφορά τη δημόσια λειτουργία του σταματάει εκεί που έπρεπε να αρχίζει. Mm-hmm. Γι' αυτό και βλέπετε την πολυνομία. Ο νόμος αποτελεί το όχημα στο οποίο στηρίζεται όλο το πολιτικό προσωπικό και ο κρατικός μηχανισμός στο σύνολό του για να καταδυναστεύει την κοινωνία. Σας έλεγα προηγουμένως, πριν αρχίσουμε την εκπομπή, μερικά παραδείγματα του πώς ολόκληρη η ύπαιθρος είναι αυτή τη στιγμή δεσμευμένη πάνω στις βάσεις όλης της πονηριάς που μπορεί να γεννήσει η δημόσια διοίκηση προκειμένου να είναι εχμάλωτη η κοινωνία και ο καθένας στη διαφθορά και στη διαπλοκή. Είναι από το να ζητάνε αεροφωτογραφίες ή από το Google επιβεβαιώσεις μονοπατιών στην 80 χρόνια στην αγροτική πριν. Γη πριν από το 24. Είναι γελοιότητες οι οποίες όμως κάνουν την κοινωνία να υποφέρει. Όπως η κυρία Πεχοδέ πριν από λίγο καιρό που προσπάθησε να βαφτίσει τους βράχους των ακτών γη υψηλής παραγωγικότητας για να καταργήσει την παράκτη ιδιοκτησία. Και πώς θα αναπτυχθεί αυτή η χώρα, πώς θα λειτουργήσει, θα απελευθερωθούν οι υγιείς δυνάμεις της χώρας. Ξέρετε, έχουν μια αντίληψη της πολιτικής, η οποία έχει να κάνει με τη χειραγώγηση και έτσι λειτουργούν. Άρα υπάρχει μια σκοπιμότητα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Σταθερά στο ελληνικό κράτος. Αυτή η σταθερά είναι που δεσμεύει και δυναστεύει την ελληνική κοινωνία. Αντί να δουν πόση τρομακτική δύναμη έχει η πολιτική, συζητούν για το αν θα την ιδιοκτησία έτσι ή αλλιώς και πώς κυρίως θα χειραγωγήσουν την κοινωνία. Και πώς αυτό μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, τι πρέπει να αλλάξει και πώς θα δράσουμε εμείς, γιατί έτσι όπως παρουσιάζεται η κατάσταση είναι σαν να είμαστε στο έλεος όλων αυτών. Πού είμαστε τόσα χρόνια στο έλεος τους, για να πούμε την αλήθεια. Ουσιαστικά είμαστε. Είμαστε, γι' αυτό και έχω χαρακτηρίσει αυτό το κράτος, κράτος κατοχής, κράτος δυνάστη. Διότι έχει οικοδομηθεί στο καθεστώς της κομματοκρατίας, έχει δηλαδή το κομματικό σύστημα που θα έπρεπε να είναι ο διαμεσολαβητής της κοινωνίας με το κράτος, έχει μεταβληθεί το ίδιο σε πολιτικό σύστημα γιατί έχει οικειοποιηθεί το πολιτικό σύστημα και γι' αυτό λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Και η έννοια της κομματοκρατίας αυτό ακριβώς αποδίδει. Την αυτονόμηση και την καταδυνάστευση της κοινωνίας, άρα την στροφή του κράτους προς κατευθύνσεις οι οποίες δεν έχουν να κάνουν με την εξυπηρέτηση του ενός σκοπού της πολιτικής που θα αναφέρεται στην κοινωνία. Τόσα χρόνια γιατί το αποδεχτήκαμε αυτό, κύριε Κοντογιώργη? Δεν μπορούσαμε να αντιδράσουμε, δεν το είδαμε, δεν το καταλάβαμε? Είμαστε λίγο ο καθένας για τον εαυτό του και λέγαμε δεν βαριέσαι, εγώ να τα καταφέρω και δεν με νοιάζει τι γίνεται? Γιατί ζήσαμε μέσα σε αυτό το σύστημα χωρίς να αποπειραθούμε να αλλάξουμε πράγματα? Διότι το σύστημα καθορίζει τους ρόλους. Η ελληνική κοινωνία βρίσκεται σε πολιτική αδυναμία από τη στιγμή που συγκροτήθηκε σε απόλυτη μοναρχία και συγχρόνως εξαρτήθηκε από το ηγεμονικό σύμπλεγμα που ελέγχει την περιοχή. Δέστε λιγάκι, το προοδευτικό στοιχείο που προκύπτει και από τα ίδια τα συντάγματα που επεξεργάστηκαν οι ελληνικές κοινωνίες και στην περίοδο της Επανάστασης και πριν, δεν έχει να κάνει με τίποτε με αυτό που ίσχυε στην Ευρώπη εκείνη την εποχή. Δέστε όμως τι έχει συμβεί. Επευλήθη στην Ελλάδα η υποχρεωτική εναρμόνιση με ένα δεσποτικό καθεστώς που είναι η απόλυτη μοναρχία. Δηλαδή ήρθε ο διεθνής παράγων και είπε εσύ είσαι μια ανομαλία στο σύστημά μας. Είσαι κάτι το οποίο δεν μας πηγαίνει. Σε υποχρεώνουμε να γίνεις ένα προτεκτοράτο και να οπισθοδρομήσεις
προς την κατεύθυνση ακριβώς του εξευρωπαϊσμού. Ο εξευρωπαϊσμός σήμαινε αυτή την οπισθοδρόμηση, δηλαδή να χαθεί το κεκτημένο των ελευθεριών και της δημοκρατίας που είχε ενσωματωμένη ο ελληνικός κόσμος, προκειμένου να γίνουμε ένα προτεκτοράτο εξαρτημένο. Και από εκεί και πέρα λειτουργεί το ίδιο το σύστημα με τους ίδιους όρους και πάει μόνο. Βρίσκεται λοιπόν σε πολιτική αδυναμία. Δέστε σήμερα που βγαίνει ακριβώς, προκύπτει αυτή η πολιτική αδυναμία. Τι κάνουν στο Σύνταγμα? Τι κάνουν, εννοείται τον Σύνταγμα, κόσμο. Στο Σύνταγμα λοιπόν συγκεντρώνεται 20-30 χιλιάδες κόσμος κάθε βράδυ, επί 9 ή 10 μέρες τώρα, έτσι. Βεβαίως. Είδατε κανέναν να πάει να συνομιλήσει μαζί τους? Αφού δεν τολμάνε. Τις ίδιες μέρες, όχι, με συγχωρείτε, θα μπορούσαν να καλέσουν κάποιον και να πούν, σταθείτε εδώ, υπάρχει ένα πολύ σοβαρό γεγονός, αντί να το χαϊδεύουν προκειμένου να δείξουν ότι δήθεν το βλέπουν με συμπάθεια, να γίνουν συνομιλητές τους. Η κοινωνία είναι. Μα δεν τη θέλουν την κοινωνία στην ομιλωτή τους. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι η ίδια η λογική του συστήματος, αλλά και ο τρόπος που δρά η κοινωνία μέχρι αυτή τη στιγμή, δηλαδή με τον τρόπο που της παγορεύει το σύστημα να κατεβαίνει στους δρόμους, αποδεικνύει την αδυναμία της, την πολιτική αναποτελεσματικότητα. Τι να κάνει, να μην το κατέβει μνημόνιο, όμως καθόλου. Όχι, θα σας πω. Mm. Το μνημόνιο διαμορφώθηκε με συνεργασία της κυβέρνησης και της Τρόικας, τη στιγμή που από κάτω όλη η κοινωνία βρίσκεται σε αντίθεση με αυτό. Εγώ δεν εξετάζω αν είναι καλό ή κακό αυτή τη στιγμή. Εξετάζω ότι αν υπάρχει κάποιος που θα έχει άποψη εάν είναι καλή ή κακή μια πολιτική που ασκείται, είναι η κοινωνία, διότι αυτή είναι ο λόγος ύπαρξης της πολιτικής. Άρα λοιπόν δεν θα έπρεπε να προσκληθούν και αντί να εκδηλώνουν υποκριτικές συμπάθειες προκειμένου να τους χαϊδέψουν τα αυτιά και να μην γίνουν δυναμικές κινητοποιήσεις. Όταν άρχισαν κάποιοι να τους προπυλακίζουν, δακρύβρεχτοι και να αγανακτήσει όλοι, ξεσηκώθηκαν γιατί, για να πούν ότι καθίστε εκεί στην πλασία Συντάγματος που δεν μας ενοχλείτε, αλλά μην μας να κάνουμε εμείς τη δουλειά μας, συνομιλώντας με τρίτους και όχι με εσάς. Ναι. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι τους περιμένουν να εκφυλιστούν ή αν δουν ότι δεν μπορούν να εκφυλίζονται γρήγορα, γιατί και διακοπές έρχονται, ναι, θα δημιουργήσουν ένα καθεστώς αναταραχής, ένα κλίμα φόβου, ίσως και μια εσωτερική έκρηξη ή διαφωνία, που σημαίνει ότι θα δώσουν την ευκαιρία κάποια στιγμή, δεν ξέρω τώρα ή μετά από ένα διάστημα, να, όταν θα γίνονται δηλαδή πιο ενοχλητικοί, να καταργηθεί όλο αυτό με τη βία. Και αν δεν ήταν, κύριε Κοντογιώργη, 10, 20, 30, 50 χιλιάδες και ήταν 1.000.000, 500.000 κόσμου, θα είχε το ίδιο αντίκτυπο στο σύστημα? Κοιτάξτε, αν παρακολουθήσετε τις δηλώσεις των υπουργών και θα έλεγα όλης της πολιτικής τάξης από την άκρα αριστερά μέχρι την άκρα δεξιά, θα δείτε ότι υπάρχει ένας κοινός λόγος ανεξαρτήτως των κομματικών διαφοροποιήσεων. Έχουν αντίπαλο την κοινωνία όλοι. Κανείς δεν συζητά να κάνει την κοινωνία συνομιλητή τους. Την κοινωνία τη θέλουν να τους ψηφίζει για να τους δίνει πολιτική ηγεσία, να τους νομιμοποιεί στη θέση που είναι. Γι' αυτό και βλέπετε ότι όταν πιέζονται, παραδείγματος χάρη, να κάνουν και αυτοί κάτι προς την κατεύθυνση της στέρησης, έτσι, να κατεβάσουν λίγο το μισθό και τις άλλες απολαβές, εξεγείρονται με οργύλο τρόπο, διότι αυτό θεωρείται ότι αποτελεί λαϊκισμό. Λαϊκισμός είναι η λαϊλασία δηλαδή. Ναι. Το να είναι η κοινωνία σε κατάσταση απόγνωσης, αλλά αυτοί να μην έχουν θίξει τα προνόμια τους στο παραμικρό. Εν πάση περιπτώσει, ακούμε διαφόρους με υψηλή δόση αλαζονίας και αυταρχισμού να μιλάνε κατά τρόπο που είναι εξαιρετικά προσβλητικός προς την κοινωνία η οποία τους ταΐζει κυριολεκτικά και τους δίνει κοινωνική επιφάνεια. Ποιος ψηλά το κεφάλι λέει, δεν φοβόμαστε κανέναν. Τι μας λέει ο κύριος Λοβέρδος, δεν φοβάται κανέναν και δεν κυβερνάει για τις δημοσκοπήσεις? Ποιος τον έχει εκεί που είναι, εκτός από την κομματική εύνοια της ηγεσίας και από την κοινωνία η οποία μέσα των μηχανισμών οδηγήθηκε στο να τον έχει αναδείξει σε αυτή τη θέση, για να μας μιλάει ότι δεν κυβερνάει? Τι είναι οι δημοσκοπήσεις? Οι δημοσκοπήσεις δεν είναι η βούληση της κοινωνίας? Ναι. Πώς με τόση έπαρση εναντιώνονται στη βούληση της κοινωνίας η οποία τους έχει εκεί που είναι? Γιατί δεν κάνουν ένα διάλογο με αυτή την κοινωνία για να ερωτηθεί γιατί φτάσαμε ως εδώ? Εγώ θα πω γιατί φτάσαμε
από τη δεκαετία του 80 μέχρι σήμερα. Ναι. Αλλά θα πω και γιατί φτάσαμε έως εδώ από τις τελευταίες εκλογές. Διότι θα μπορούσε κάλλιστα η κυβέρνηση να μπει μπροστά από τις εξελίξεις και να προλάβει τις εξελίξεις που φτάσαμε μέχρι σήμερα. Δηλαδή γιατί τι να κάνει έκανε γι' αυτό, από τις τελευταίες εκλογές τι θα μπορούσε να έχει κάνει? Μα θα μπορούσε να είχε πάρει μέτρα εξυγίανσης του κράτους, που είναι η αιτία του κακού και του πολιτικού προσωπικού, αντί να πάρει μέτρα εναντίον της κοινωνίας, εναντίον των χαμηλόμισθων και των χαμηλόμισθων. Αυτό ήταν. Βλέπετε ότι και το πρώτο μνημόνιο και το δεύτερο, που δείχνει ακριβώς ότι και στη συνέχεια δεν βγήκε μπροστά από τις εξελίξεις, έχει ως συνέπεια να επιβαρύνεται η κοινωνία. Δεν παίρνουν μέτρα ανασύνταξης του κράτους, ώστε το κράτος να λειτουργήσει, να είναι αποτελεσματικό και αποτελεσματικό προς την κατεύθυνση της κοινωνίας. Δεν παίρνουν μέτρα να αλλάξει η πολιτική λειτουργία του πολιτικού προσωπικού και του κράτους. Γιατί δεν παίρνουν μέτρα, λοιπόν, ώστε να πάψουν να διαπληκτίζονται για το μνημόνιο και να συζητήσουν για την αιτία? Γιατί η αιτία, αν συζητήσουν για την αιτία, θα μπουν στο κεντρικό πρόβλημα που είναι αυτή. Οι ίδιοι και ο τρόπος λειτουργίας του πολιτικού συστήματος. Πρέπει να πω ότι δεν είναι η πολιτική αντικειμενικά που είναι η αιτία του προβλήματος. Είναι το σύστημα που συγκρατεί από όσους θα είχαν την φιλοδοξία ή την αρμοδιότητα να παίξουν ένα δημόσιο ρόλο. Είναι το σύστημα το οποίο συγκρατεί αυτούς που είναι διατεθειμένοι να παίξουν με τους όρους αυτού του συστήματος, άρα με τη λογική της λαϊλασίας της κοινωνίας. Μάλιστα. Δέστε... Λοιπόν, βάλτε μου τελεία να πάμε στο διάλειμμα που πρέπει να το κάνουμε τώρα, να μην σας ξεδιακόψω στη συνέχεια και να δούμε μετά τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί αυτή είναι μια πραγματικότητα, την καταγράφετε στις ομιλίες σας, στις συνεντεύξεις σας, στις συζητήσεις σας στα πανεπιστήμια. Πριν όμως, θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο διεξόδου. Δεν είναι η λύση να καθίσουμε παθητικά και να πούμε τι να κάνουμε, το σύστημα είναι ισχυρό, τα έχει όλα κομμένα στα μέτρα του και ραμμένα, τι να κάνουμε και εμείς, να σκύψουμε το κεφάλι. Γιατί όχι, να σκύψουμε είναι, το κεφάλι? Θα το πούμε, είναι πάρα πολύ ισχυρή η κοινωνία, αρκεί να λοιπόν, ξέρει πώς να δράσει. Αυτό. Είναι πολύ ισχυρή η κοινωνία και να ξέρει πώς να δράσει. Λοιπόν, ξαναγυρίζουμε. Γιώργος Κοντογιώργης, καθηγητής πρώην πρίτανης της Παντίου. Κουβεντιάζουμε για την κοινωνία, για την κρίση που αντιμετωπίζουμε, για το πολιτικό σύστημα, για τους ανθρώπους που είναι στην πλατεία Συντάγματος, οργισμένοι, αγανακτισμένοι. Πέστε ό,τι θέλετε. Κυρία Κοντογιώργη, πριν σας ρωτήσω πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τι μπορούν να κάνουν και αυτές οι χιλιάδες των ανθρώπων που συγκεντρώνονται, τι μπορούν να κάνουν που να είναι πιο πρακτικό. Καλώ καμιά φορά πολιτικούς και μου λένε εδώ, ας πούμε, μα δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Μας βάζετε σε ένα τσουβάλι, κυρία Αλεξάκη. Δεν φταίμε όλοι. Η γνώμη σας ποια είναι, φταίνε όλοι? Μπορεί να υπάρχει διαβάθμιση ευθύνης, αλλά όλοι φταίνε. Και πρέπει να πούμε ότι όλοι φταίνε, όχι γιατί πρέπει να τους θέσουμε πρώτων ευθυνών τους, αλλά γιατί στα θεμελιώδη που έχουν να κάνουν με την οικοδόμηση αυτού του πολιτικού συστήματος, έχουν όλοι συμβάλει. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ποιος ψήφισε τους νόμους περί παραγραφής? Σύσσωμη η Βουλή, δεν τους ψήφισε? Σύσσωμη. Ποιοι δίνουν... Ποιοι αρνούνται την άρση της ασυλίας? Ποιοι δεν έχουν οργιστεί οι ίδιοι και δεν το έχουν δηλώσει με πολιτική τους απόφαση την υπόθεση των σκανδάλων? Έχετε δει κανέναν να έχει πάει φυλακή? Όχι. Λοιπόν, γιατί να λέμε ότι δεν φταίνει οι ίδιοι? Δηλαδή, εάν πει ότι εγώ δεν έκλεψα, που μένει να αποδειχθεί. Mm-hmm. Γιατί το τεκμήριο είναι στην ενοχή, δεν είναι στην αθωότητα εδώ. Ανάποδα το βλέπουν, δεν το βλέπουν έτσι. Ναι, αλλά η κοινωνία το βλέπει ακριβώς έτσι, διότι ναι, η κοινωνία κλήθηκε αυτή τη στιγμή να πληρώσει αυτό το οποίο συνέβη, για το οποίο ευθύνονται αυτοί. Είδατε κανέναν να βγει και να ζητήσει συγγνώμη? Δείχνει απέραντη κατανόηση γιατί έχει οδηγηθεί εκεί η κοινωνία, αλλά όταν η κοινωνία γύρει αξιώσεις να ακουστεί η φωνή της, το πρόβλημά της και να ανασυντάξουν το κράτος και την πολιτική του συμπεριφορά, διαπιστώνουμε ότι εκεί όλοι μαζί μπορεί εσωτερικά να μαλώνουν μεταξύ τους για να κάνουν ψήφους, αλλά όλοι μαζί είναι απέναντι στην κοινωνία. Και πετάνε και το μπαλάκι. Λοιπόν, τα φάγαμε. Όλοι φταίνε και επομένως πρέπει να αναζητήσουμε την ευθύνη στο σύστημα το οποίο τους εκτρέφει και με τη σειρά τους το τρέφουν για να λειτουργεί ως δυνάστης επί της κοινωνίας. Αυτό που λένε δεν είναι προσωπικό το μαζί ζήτημα. Τα φάγαμε, όχι μαζί τα φάγαμε, το είπε ο κ. Πάγκαλος Μενέτση, αλλά πολλοί είναι αυτοί που λένε η ίδια η κοινωνία είναι συνυπεύθυνη, φταίει. Άλλοι λένε ακόμα και το θρασίτατο. Μα η κοινωνία μας ψήφισε, ας πούμε. Λες και τους ψήφισε για να κάνουν αυτά που κάνουν. Η κοινωνία, εάν δεν παίξει με αυτούς τους όρους που θέλει το σύστημα και επιβάλλει το σύστημα, θα είναι αναγκασμένη να φύγει από αυτή την
από αυτή τη χώρα, διότι τους κυρίους αυτούς τους ενδιαφέρει το σύστημα, επομένως η δυναστεία επί της κοινωνίας, με άλλα λόγια και πολύ απλή διατύπωση, τους ενδιαφέρει ο χώρος και όχι η χώρα. Δεν τους ενδιαφέρει αν θα μεταναστεύσει η μισή κοινωνία, δεν τους ενδιαφέρει αν θα αλλοιωθεί όλη η πληθυσμιακή σύνθεση εδώ, τους ενδιαφέρει να μπορούν να ηγεμονεύουν. Γι' αυτό και σας ανέφερα μερικά παραδείγματα προηγουμένως. Τι σημαίνει να μην μπορεί να συμμετέχει κανείς στην παραγωγική διαδικασία, γιατί έρχεται ο κάθε εξυπνάκιας με τις πονηριές του να επιβάλλει όρους διαχείρισης του παραγωγικού ιστού της χώρας, της κοινωνικής λειτουργίας, που προσυδειάζουν στο δικό του συμφέρον, δηλαδή στο συμφέρον της διαπλοκής και της διαφθοράς. Και αυτό τι μπορούμε συμφέρει να κάνουμε, κύριε Κοντογιώργη, σε αυτό? Ακούστε. Πώς μπορούμε να αντιδράσουμε, ας πούμε, αυτοί οι άνθρωποι που είναι συγκεντρωμένοι στο Σύνταγμα ή στις άλλες πλατείες στην Ευρώπη, αλλά επειδή για το δικό μας πρόβλημα, κάνουν λάθος, κάνουν σωστά, πρέπει να κάνουν κάτι καλύτερο? Να σας πω κάτι. Είναι αδιαμφισβήτητο το γεγονός ότι αυτό που συμβαίνει στο Σύνταγμα είναι πρωτόγνωρο, τουλάχιστον υπό μία έννοια, ότι για πρώτη φορά ένα πολύ μεγάλο πληθυσμιακό μέγεθος ορθώνεται απέναντι σε ολόκληρο το πολιτικό προσωπικό. Αυτό είναι κολοσσιαία σημασίας. Βεβαίως. Από εκεί και πέρα όμως, το να δρά κανείς με τον τρόπο που δρούσαν οι κοινωνίες τον 18ο, τον 19ο και τον 20ο αιώνα, δηλαδή έξω από το σύστημα, στους δρόμους και στις πλατείες για να επηρεάσει το σύστημα, δεν είναι αποτελεσματικό. Οδηγεί σε εκφυλισμό, σε σύγκρουση, αλλά ανέξοδη για την πολιτική εξουσία και για νομιμοποίησή της, και βεβαίως, αν θέλετε να δούμε και τα παρόντα γεγονότα, είναι βέβαιο ότι θα επέλθει η κόπωση, θα έρθει το καλοκαίρι με τις διακοπές και θα τελειώσει. Ναι. Μέσα στον μεγαλύτερο αναβρασμό, όπως είπαμε πριν, οι πολιτικές αποφάσεις πάρθηκαν στην ολότητά τους, όπως ακριβώς τις υπαγόρευσε η Τρόικα και τις αποδέχτηκε η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Ανακοινώθηκαν ή ανακοινώνονται όπου να είναι. Το ίδιο δεν συνέβη και προηγουμένως. Άρα λοιπόν είναι αναποτελεσματική αυτή η δράση. Πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουμε από δύο θεμελιώδεις υποθέσεις εργασίας. Πρώτον, να απονομιμοποιηθεί η ιδέα ότι αυτό το σύστημα είναι δημοκρατικό. Δεν είναι, και είναι πρόκληση απέναντι στο κοινό αίσθημα, απέναντι στην ίδια τη γνώση και την επιστήμη, απέναντι στην ιστορία αυτού του ελληνικού κόσμου, να έρχονται όλοι αυτοί οι τύποι που παίζουν το ρόλο των υπουργών και να μας λένε ότι είναι αντιδημοκρατικό να τους πετροβολούν, αλλά δεν είναι αντιδημοκρατικό να περιφρονούν και να αγνοούν την κοινωνική βούληση. Αυτό έχει γίνει όμως κατανοητό. Και να μας λένε ότι ένα σύστημα που δεν είναι ούτε αντιπροσωπευτικό, χθες άκουγα τον Υπουργό Δικαιοσύνης, υποτίθεται ότι είναι νομικός και ηγείται της δικαιοσύνης. Είναι δυνατόν να μας λέει ότι είναι δημοκρατικό αυτό το σύστημα? Δεν έχει μάθει στο σχολείο ο άνθρωπος αυτός ότι η έννοια της αντιπροσώπευσης συνεπάγεται σχέση εντολέα-εντολοδόχου? Ποιος είναι ο εντολέας του? Αυτός δεν αποφασίζει τι και για την εντολή, για το περιεχόμενο της πολιτικής που θα ασκήσει και ως εντολοδόχος? Έτσι. Από πού και ως πού βγαίνουν πρέπει να με είναι, τέτοια θρασίτητα και μιλάνε και προκαλούν την κοινωνία και τη γνώση? Και έρχονται ύστερα και οι θειασότες της κρατικής διανόησης να τους υποστηρίξουν και να τους δώσουν νομιμοποίηση ότι το σύστημα κινδυνεύει από αυτές τις προκλήσεις. Και τα κινδυνεύει από τους ίδιους, οι οποίοι το έχουν εκχυδαίσει και έχουν μεταβάλει και το έχουν μεταβάλει σε δυνάστη της κοινωνίας. Έτσι είναι, και το βλέπουμε ως προς τα αποτελέσματα. Θα έλεγα λοιπόν ότι το πρώτο που πρέπει να συνειδητοποιήσουν οι άνθρωποι που κατεβαίνουν στους δρόμους δεν είναι να πετροβολήσουν, αλλά να αποκτήσουν συνείδηση του πεπερασμένου του χρόνου που έχουν στη διάθεσή τους. Του αδιέξοδου του τρόπου που ενεργούν. Να επεξεργαστούν προτάσεις νόμων που να έχουν να κάνουν με την αντιπροσωπευτική προσομοίωση, το λέω, δηλαδή με μια δυνατότητα θεσμικής παρέμβασης της κοινωνίας στα πολιτικά πράγματα. Να υποχρεούνται να ρωτούν την κοινωνία. Να πάψουν να έχουν αυτή την ασυλία σε όλα. Είναι δυνατόν να νομοθετούν αυτοί για τον τρόπο που θα υπαχθούν στη δικαιοσύνη? Είναι δυνατόν εγώ να πάω στο δικαστήριο για μια υπόθεση και να αποφασίσω εγώ για το ποιος θα με δικάσει και τι ποινή θα μου επιβληθεί?
Για ωραία. Όνομα του Θεού. Εγώ, αυτό μας διδάσκουν. Εγώ να πάω ένα βήμα παραπέρα και να πω, ας πούμε, ότι θα μπορούσε ίσως κάποιοι να φτιάξουν κάποιους, να σχεδιάσουν σχέδια νόμων τα οποία θα θέλανε. Πώς θα υποχρεωθούν αυτοί να υλοποιήσουν αυτά τα οποία ζητάει η κοινωνία? Εγώ θα σας απαριθμίσω πρώτα, πριν σας πω πώς, θα σας απαριθμίσω μια σειρά από θέματα τα οποία είναι επίγον αυτή τη στιγμή να αλλάξουν προς ανατολισμό. Πρώτα-πρώτα, θα έπρεπε να αξιώσει η ίδια η κοινωνία την αναστολή των άρθρων του Συντάγματος που αναιρούν την αντιπροσωπευτική αρχή του πολιτεύματος. Μας μιλάνε για κοινωνικό συμβόλαιο. Τι σημαίνει κοινωνικό συμβόλαιο? Μας ρώτησε κανείς, υπογράψαμε κανένα χαρτί για να έχουν και την ιδιότητα του εντολέα και του εντολοδόχου οι κύριοι του κράτους? Αλλά ας πάμε λίγο παραπέρα. Ποιος θα αποφασίσει την νομοθεσία? Δηλαδή, τι θα πρέπει για το ζήτημα της πολιτικής ευθύνης? Δεν θα έπρεπε, εάν βλάπτουν την κοινωνία, που είναι ο λόγος, όπως είπαμε, ύπαρξής τους, να υπόκεινται στη δικαιοσύνη? Μας λένε θα ποινικοποιηθεί η πολιτική ζωή. Μα πολιτική κατεξοχήν είναι η δικαιοσύνη. Δηλαδή, ο τρόπος του πολιτεύεστε και η κρίση για τον τρόπο του πολιτεύεστε. Δεύτερον, δεν θα πρέπει να καθιερωθεί το ελέγχιν και το ευθύνην, όπως μας έλεγε ο Αριστοτέλης των πολιτικών? Ξέρετε κάτι, αυτή τη στιγμή ζούμε σε ένα πολιτικό σύστημα που ούτε στην εποχή του Σόλωνος δεν υπήρχε. Για σκεφτείτε πόσες χιλιάδες χρόνια πριν βρισκόμαστε από την εποχή μας, από άποψη προόδου, δηλαδή δημοκρατικότητας. Διότι μας λέει ο Αριστοτέλης ότι ο Σόλωνας καθιέρωσε το ευθύνην και το ελέγχιν εκ μέρους της κοινωνίας επί των πολιτικών. Γιατί? Διότι διαφορετικά η κοινωνία είναι δούλος, εάν δεν έχει το ευθύνην και το ελέγχιν. Να ελέγχει δηλαδή και να υπαγορεύει την πολιτική που θα ακολουθήσει η πολιτική τάξη και συγχρόνως να τους ελέγχει και να τους, αν την εφαρμόζουν, και να τους ζητάει ευθύνες. Ευθύνες δεν είναι να μην επανεκλεγούν, αλλά να τους πηγαίνει στη δικαιοσύνη, να συγκροτηθεί σώμα δικαιοσύνης αποκληρωμένους δικαστές με ενόρκους πολίτες οι οποίοι θα τους δικάζουν με νόμο ο οποίος θα ψηφιστεί όχι από αυτούς αλλά από την ίδια την κοινωνία, δηλαδή από σώμα έξω από την κοινωνία. Ναι, αν αλλά σου λέει, η δημοκρατία και η ελευθερία είναι... Εδώ έχουμε το κοινοβούλιο στο οποίο ψηφίζει τους νόμους. Με συγχωρείτε. Πώς η κοινωνία θα νομοθετήσει? Αυτό το λέει το Σύνταγμα και το σημερινό σύστημα, το οποίο δεν έχει καμία μα καμία αντιπροσωπευτική και βεβαίως όχι δημοκρατική νομιμοποίηση. Θα με ρωτήσετε πώς μπορεί να γίνει αυτό. Αυτό γιατί, και επειδή είμαστε και φτάνουμε και κοντά στο τέλος και έχουμε λίγο χρόνο είναι ακόμα, απλό. Θέλω να μου πείτε, εγώ να πω ότι όλα αυτά, πες το ότι βρίσκεται ένας τρόπος να φτιάξουν κάποιες νομοθετικές παρεμβάσεις που να είναι για το καλό της κοινωνίας. Πώς θα τους υποχρεώσουν να τις υλοποιήσουν αυτές? Υπάρχει ένας πολύ απλός τρόπος, ξέρετε. Αντί να κατεβαίνουν στο Σύνταγμα ή στους δρόμους και να διαμαρτύρονται, ναι, να 500.000, 100.000 Έλληνες να κυκλώσουν τη Βουλή και το Μαξίμου, ναι, και να τους κυκλώσουν όλους μέσα, ναι, και να τους αξιώσουν να ψηφίσουν, δεν παραβιάζεται το Σύνταγμα επομένως, ναι, ναι, αξιώνει η κοινωνία να ψηφιστούν νόμοι οι οποίοι θα εναρμονίσουν την πολιτική συμπεριφορά και τις ευθύνες της προς την κατεύθυνση κοινωνικής βούλησης. Αφού η κοινωνία είναι η πρωτογενής πηγή νομιμοποίησης του πολιτικού προσωπικού και του πολιτικού συστήματος, η κοινωνία έχει δικαίωμα να άρει μια σειρά από δυνατότητες τις οποίες τις πήραν μόνοι τους. Να άρει ακόμα και τη λογική του πολιτικού συστήματος. Δεν λέω να πάμε τόσο μακριά, αλλά να τους υποχρεώσει να άρουν αυτό το οποίο συγκροτεί το λόγο της διαφθοράς και της διαπλοκής, δηλαδή της αυτονόμησής τους από την κοινωνία και επομένως την εκτροπή τους από το κοινωνικό και εθνικό συμφέρον. Αυτό είναι το ζητούμενο και νομίζω ότι εάν πάνε εκεί μέσα σε ελάχιστο χρόνο, κανείς δεν θα τολμήσει να ασκήσει βία, και αν ασκήσουν βία, όπως έλεγα σε κάποιον, να ξαπλώσουν κάτω, να μείνουν εκεί. Ποιος θα τολμήσει να σπείρει τα δακρυγόνα σε ολόκληρη την κοινωνία όταν γνωρίζουν ότι το 97% της κοινωνίας της ίδιας της δημοσκοπήσης είναι εναντίον αυτής της πολιτικής λειτουργίας του πολιτικού προσωπικού? Νομίζω ότι είναι απολύτως νόμιμο και έχει νομιμοποίηση η κοινωνία, γιατί την νομιμοποίησή της να αξιώσει με αυτόν τον ειρηνικό τρόπο την ψήφιση νόμων οι οποίοι θα εναρμονίζουν τη συμπεριφορά τους με την βούληση και με την διαφάνεια,
Οι ίδιοι το έδωσαν. Οι ίδιοι οδήγησαν στην κρίση, στον εκφαβλισμό και στην έκπτωση του πολιτικού συστήματος. Λοιπόν, μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι. Ναι, ναι, παρακαλώ. Υπάρχει ένα όριο που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Ποιο? Το γεγονός ότι η Ελλάδα σε αυτή την υπόθεση, όσο και να νομίζουμε ότι υπάρχει διεθνής αλληλεγγύη, είναι μόνη της. Βεβαίως. Γιατί η Ελλάδα έχει ως πρωτογενή αιτία της κρίσης το κράτος. Σημαίνει αυτό τι? Ότι στην Ελλάδα έχει πληγεί το σύνολο της κοινωνίας από την άρχουσα οικονομική τάξη, έτσι είναι. Σχεδόν στο σύνολό της, μέχρι τα μεσαία κυρίως κοινωνικά στρώματα και τα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Στην Δυτική Ευρώπη, γιατί μην ξεχνάμε, η κρίση δεν είναι παγκόσμια, η κρίση είναι δυτική και έχει, δεν θα το συζητήσουμε τώρα, αλλά έχει αιτίες οι οποίες οδηγούν σε αυτή τη μετεξέλιξη του ίδιου του πολιτικού συστήματος. Αλλά εκεί έχουν θυγεί κατώτερα κοινωνικά στρώματα, επομένως η αστική και η μεσαία τάξη ακόμα κρατούν. Γι' αυτό είμαστε μόνοι μας, γιατί αλλιώς θα είχαμε και τους ακριβώς, πάντες μαζί μας. Μπορεί να υπάρχουν εκδηλώσεις αλληλεγγύης, αλλά δεν έχουν τον ίδιο χαρακτήρα που έχει σήμερα. Και να μην ξεχνάμε επίσης ότι μας έχουν φέρει σε τέτοιο καθεστώς εξάρτησης που ο διεθνής παράγων θα κάνει κάποια στιγμή το ίδιο που έγινε και μετά την δολοφονία του Καποδίστρια. Δηλαδή θα μας φορέσει αυτό το ένδυμα το οποίο ο ίδιος θέλει. Μάλιστα. Να προσέξουμε λοιπόν τα όρια μας, αλλά έχουμε επαρκή περιθώρια μέσα σε αυτά τα όρια να οδηγήσουμε σε μια εκλογικευμένη και προς το συμφέρον της κοινωνίας λειτουργία του πολιτικού συστήματος και του πολιτικού προσωπικού. Πάντως, αν πάνε να κυκλώσουν τη Βουλή, εσάς στον μπαμπά σε αυτής της ιδέας, δεν το ξέρετε, γιατί την προηγούμενη φορά, θυμάστε, μήνες πριν μου λέγατε να κατέβουν κάτω, να κατέβουν κάτω, να πάνε στη Βουλή. Αλλά συγκεταγμένα και με συγκεκριμένα αιτήματα τα οποία θα έχουν συγκεκριμένο χρόνο, μέσα σε μία μέρα, σε δύο, όταν δουν ότι έχουν αντιμέτωπη την κοινωνία, θα βρεθούν στην πολιτική αδυναμία αυτή που συγκροτούν το πολιτικό προσωπικό και διαχειρίζονται με τον τρόπο αυτό το σύστημα και όχι η κοινωνία που είναι σήμερα. Λοιπόν, κύριε Γιώργο Κοντογιώργη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαστε σήμερα εδώ.